Για τον μαρτυρικό θάνατο της φιλοσόφου Ιπατίας έχουν αναπτυχθεί πολλές πιθανές θεωρίες. Σημαντικά ερωτήματα προκύπτουν για το ποιος ήταν στα αλήθεια ο υπεύθυνος και ποια ήταν τα κίνητρα τα οποία οδήγησαν στην αποτρόπαια δολοφονία της. Στον ιστορικό ορίζοντα τίποτα δεν είναι σίγουρο ή απολύτως επιβεβαιωμένο, ώστε να αποτελεί ένα τεκμηριωμένο γεγονός για την ιστορική αναζήτηση. Πολλοί έγκριτοι ιστορικοί διαχωρίζουν την εποχή του παγανισμού και της ειδωλολατρίας από την εποχή του χριστιανισμού, με ορόσημο την ημερομηνία του θανάτου της Ιπατίας το 415 μετά Χριστόν. Αντιθέτως, κάποιοι άλλοι εξακολουθούν να υποστηρίζουν πως το πέρασμα στον χριστιανισμό συνέβη το 529, όταν ο Ιουστινιανός έπαυσε τη λειτουργία της Ακαδημίας του Πλάτωνος. Η Αλεξάνδρεια της Αιγύπτου, από την εποχή της ίδρυσής της από τον Μέγα Αλέξανδρο, ήταν μια σημαντική έδρα μάθησης. Την εποχή που έζησε η Ιπατία ήταν ακόμα μια ευημερούσα παγανιστική πόλη. Το σπουδαίο αυτό κέντρο πολιτισμού συμβόλιζε ένα ιδιαίτερο προσκύνημα για τους φιλοσόφους και τους στοχαστές από όλο το γνωστό κόσμο εκείνης της εποχής. Η μεγάλη βιβλιοθήκη, που λέγεται πως φιλοξενούσε ίσως 500.000 βιβλία κατά την περίοδο των Πτολεμαίων, είχε ήδη παρακμάσει. Η πόλη όμως παρέμενε σημαντικός πόλος έλξης για τους διανοούμενους. Μέχρι την μεταστροφή του αυτοκράτορα Κωνσταντίνου, οι Ρωμαίοι ασκούσαν τον θρησκευτικό συγκριτισμό, την ανάμειξη δηλαδή διαφόρων συστημάτων, πεποιθήσεων και θεοτήτων από μακρινά μέρη της αυτοκρατορίας. Κάθε άτομο στον ρωμαϊκό κόσμο παρέμενε ελεύθερο να λατρεύει ένα πάνθεον διαφορετικών θεών και να ακολουθεί τις μυστικές τελετές περισσότερων της μίας λατρείας. Συχνά, δύο ή περισσότερες θεότητες από ξεχωριστούς πολιτισμούς συγχωνεύονταν σε μια νέα θεϊκή ύπαρξη. Ο ελληνογυπτιακός θεός Σέραπης ήταν ένας τέτοιος θεός, μια συγχώνευση του Δία και του Όσιρη. Ήταν ο προστάτης της Αλεξάνδρειας και ο ναός του, το Σεραπείον, θεωρείται ένα θαύμα του κόσμου. Καθώς ο χριστιανισμός κέρδιζε σταδιακά σε ισχύ, κάθε ίχνος ειδωλολατρείας πλέον κινδύνευε να εξαλειφθεί. Η Ιπατία είχε επισκιάσει όλους τους μελετητές της εποχής της. Περίπου στο 400 μετά Χριστόν διεύθυνε την Πλατωνική σχολή στην Αλεξάνδρεια. Στην Ακαδημία δίδασκε κυρίως τους πλούσιους και εύπορους νέους. Όλοι οι μαθητές της Ιπατίας ήταν άνδρες, οι οποίοι είχαν φτάσει στην Αλεξάνδρεια από τις πιο μακρινές γωνιές της αυτοκρατορίας, με σκοπό να λάβουν την καλύτερη δυνατή εκπαίδευση. Η φιλόσοφος ήταν μάλλον επιφυλακτική σχετικά με την ενεργή εμπλοκή της στη μεγάλη διαμάχη για την εξουσία μεταξύ του χριστιανισμού και του αρχαίου κόσμου. Η Ιπατία ακολούθησε μια υπερβατική προσέγγιση σε σχέση με την πνευματικότητα. Αν και ήταν φιλική προς τη νέα θρησκεία του χριστιανισμού, έχοντας αρκετούς στενούς φίλους να υποστηρίζουν την Εκκλησία, η Ιπατία θεωρούσε τον εαυτό της ως φιλόσοφο και ως εκ τούτου για τους χριστιανούς ήταν μία ειδωλολάτρης. Ας θυμηθούμε εδώ πως εκείνη την εποχή η κλασική παιδεία και ο παγανισμός ήταν άρρηκτα συνδεδεμένοι. Η Ιπατία, ως λέγεται, ήταν αριστοκρατική, ενάρετη και όμορφη. Ασκούσε μεγάλη επιρροή στους κύκλους της Αλεξάνδρειας, αλλά σύντομα η δημοτικότητά της θα ενέπνεε ένα μοιραίο φθόνο στον κύκλο του επισκόπου Κυρίλλου. Εκτός από την διδασκαλία της στην φιλοσοφική σχολή της Αλεξάνδρειας, συμμετείχε σε δημόσιες διαλέξεις, τις οποίες παρακολουθούσαν κυβερνητικοί αξιωματούχοι, ζητώντας συχνά τη συμβουλή της και τη βοήθειά της για δημοτικά θέματα.
Αυτό ήταν μέρος μιας παλαιότερης παράδοσης, της σχέσης των φιλοσόφων με πολιτικούς και τους κυβερνώντες. Καθώς η έννοια του θεοκρατικού αυταρχισμού άρχισε να ριζώνει σε μια νέα κουλτούρα που προηγουμένως διακρινόταν από την ελεύθερη ανταλλαγή ιδεών, το πνεύμα και η σκέψη της υπατίας σύντομα θα απειλούσαν τον κύκλο της Εκκλησίας. Οι πρώτοι χριστιανοί ηγέτες ασκούσαν έντονη επιρροή στην πολιτική εξουσία, δεσμεύοντας την εξουσία τους σε μια άκαμπτη ερμηνεία των διδασκαλιών που βασιζόταν στις γραφές και στις προφορικές παραδόσεις. Η υπατία, από την άλλη πλευρά, ενθάρρυνε τον προσωπικό διαλογισμό, την ελεύθερη σκέψη για τη φύση και την προέλευση της πραγματικότητας. Έτσι ο δρόμος της πνευματικότητας που δίδασκε η υπατία ερχόταν σε άμεση σύγκρουση με τη θρησκευτική κατήχηση της Εκκλησίας, η οποία βασιζόταν στην αποκαλυπτική γνώση που λαμβάνει κανείς από μια υπερβατική πηγή, όπου η τυφλή υπακοή σε μια ανώτερη δύναμη, στον Θεό επροκειμένου, ήταν αρετή, ενώ αντιθέτως η περιέργεια ή ακόμα η σκεπτικιστική αμφισβήτηση ενός φιλοσόφου θα ήταν αμάρτημα. Όταν ο Θεοδόσιος ο πρώτος ανακηρύχθηκε αυτοκράτορας το 379 μετά Χριστόν, μέχρι το 380 είχε ανακηρύξει τον χριστιανισμό στην επίσημη κρατική θρησκεία. Όπως ήταν αναμενόμενο, το αξίωμα του επισκόπου θα κατήχε εξουσία, ανάλογη με αυτήν του επάρχου. Ο έπαρχος ήταν μια υπεύθυνη θέση για την διατήρηση του νόμου και της τάξης στα μακρινά μέρη της αυτοκρατορίας. Οι ενδυναμωμένοι πλέον επίσκοποι, ως πνευματικές, εξουσιαστικές μορφές, παρότριναν τους ακολούθους τους να ερημώσουν τους ειδωλολατρικούς ναούς και τις εβραϊκές συναγωγές. Κατά τη βασιλεία του Θεοδοσίου του Πρώτου, οι παγανιστικές πρακτικές κηρύχθηκαν εκτός νόμου και υπ' αυτό το νέο καθεστώς οι νέοι χριστιανοί ηγέτες ενθαρρύνθηκαν να εξαλείψουν τις αντιχριστιανικές και προχριστιανικές επιρροές στις κοινότητές τους. Έτσι, σύντομα οι ναοί των ειδωλολατρών επρόκειτον να μετατραπούν σε εκκλησίες ή να καταστραφούν ολοσχερός. Το 391 μετά Χριστόν ο χριστιανός επίσκοπος Θεόφιλος καθιέρωσε τις πολιτικές του Θεοδοσίου του Πρώτου στην πόλη της Αλεξάνδρειας, σφραγίζοντας τους ναούς με αποτέλεσμα να αυξηθούν οι εντάσεις μεταξύ της ειδωλολατρικής και της χριστιανικής κοινότητας. Για αυτόν τον λόγο, ο επίσκοπος Θεόφιλος είχε επιστρατεύσει τη βοήθεια των Παραβαλάνων, μιας πολεμοχαρούς ομάδας, η οποία προερχόταν από τα χαμηλά κοινωνικά στρώματα, χρησιμοποιώντας κυρίως για τη μεταφορά και την καύση των νεκρών. Θεωρείται το πιο πιθανό πως οι Παραβαλάνοι ήταν οι αυτουργοί της δολοφονίας της Υπατίας, με άμεσα εμπλεκόμενο τον τότε Αρχιεπίσκοπο Αλεξανδρίας Κύριλλο. Ο Κύριλλος θεωρούσε την Υπατία ως την πηγή του κακού και το κύριο εμπόδιο που εμποδίζει τη συμφιλίωσή του με τον έπαρχο Ορέστη. Ο Κύριλλος υποκίνησε φήμες, μάλλον, πως η Υπατία μάγεψε τον Ορέστη. Αρκετοί χριστιανοί θεώρησαν ότι η επιρροή της Υπατίας είχε κάνει τον Ορέστη να απορρίψει όλες τις συμφιλιωτικές προσφορές του Κυρίλλου. Οι σύγχρονοι ιστορικοί θεωρούν πως ο Ορέστης είχε καλλιεργήσει τη σχέση του με την Υπατία για να ενισχύσει το δεσμό του με την ειδωλολατρική κοινότητα της Αλεξάνδρειας, όπως είχε κάνει με την εβραϊκή κοινότητα, προκειμένου να διαχειριστεί καλύτερα την πολυτάραχη πολιτική ζωή της Αιγυπτιακής πρωτεύουσας. Κατά τον χριστιανό ιστορικό Σοκράτη Σχολαστικό, μία μέρα του 415,
500 κουκουλοφόροι που είχαν έρθει από την Αιγυπτιακή έρημο αρπάζουν την Ιπατία από την άμαξά της και βία της έρουν μέσα στην εκκλησία. Οι εξαγριωμένοι μοναχοί, υπό την επίβλεψη του δεξιού χεριού του Κυρίλλου, του Πέτρου του Αναγνώστη, αδιάντροπα την ξεγύμνωσαν και κοντά όπως εξιστορείται στην Αγία Τράπεζα την κατακρεούρισαν με απερίγραπτο μίσος, χρησιμοποιώντας κοφτερά όστρακα. Κατόπιν πέταξαν τις κομματιασμένες σάρκες και ό,τι είχε απομείνει από το απάνθρωπο μαρτύριό της στη φωτιά. Η πνευματική ζωή στην Αλεξάνδρεια, το τελευταίο καταφύγιο της ελληνικής φιλοσοφίας, κατάρρευσε μετά το θάνατο της Ιπατίας. Το Αλεξανδρινό σχολείο έκλεισε και όσοι φιλόσοφοι παρέμειναν στην πόλη μετά την καταστροφή του Σεραπείου τράπηκαν σε άτακτη φυγή. Οι χριστιανοί ιστορικοί πανηγύρισαν τη δολοφονία της Ιπατίας, συγκρίνοντας το θάνατό της με την καταστροφή του Σεραπείου από τον Θεόφιλο. Όλος ο λαός παραδόθηκε στον Πατριάρχη Κύριλλο και τον ονόμασε Νέο Θεόφιλο, γιατί κατέστρεψε τα τελευταία υπολείμματα της ειδωλολατρίας στην πόλη. Όλη η γραφή της Ιπατίας χάθηκε ως μέρος του έργου της πρώτης εκκλησίας για την καταστολή κάθε αιρετικής γνώσης. Ουδέποτε αποδόθηκε ευθύνη στον Επίσκοπο Κύριλλο για την ηθική του ανάμειξη στη στιγερή δολοφονία της Ιπατίας. Ο Κύριλλος αργότερα τιμήθηκε με τον σπάνιο τίτλο του δόκτωρος της Εκκλησίας και αγιοποιήθηκε. Η Ιπατία ξεχάστηκε από τη δυτική σκέψη για 1400 χρόνια. Ο θάνατος της Ιπατίας σήμανε το τέλος της ειδωλολατρίας και το θρίαμβο του χριστιανισμού. Ηχεί την τελική πράξη μιας εκατονταετούς βεντέτας που διεξήγαγε η εκολαπτώμενη θρησκεία του χριστιανισμού ενάντια στον αρχαίο κόσμο. Of the